Ας εξερευνήσουμε πώς μπορείτε να επενδύσετε στα έξυπνα χαρτοφυλάκια του Cryptomat σε λίγα μόνο απλά βήματα. Πρώτα, συνδεθείτε στο λογαριασμό σας στο Cryptomat. Κάντε κλικ στα τετράγωνα κάτω δεξιά γωνία. Κάντε κλικ στο έξυπνα χαρτοφυλάκια. Επιλέξτε ένα επενδυτικό χαρτοφυλάκιο. Σε αυτό το παράδειγμα, θα επενδύσουμε σε ένα Equally Balanced Crypto. Σε αυτήν τη σελίδα θα δείτε μια ανάλυση του χαρτοφυλακίου συμπεριλαμβανομένης της προηγούμενης απόδοσης και μιας ανάλυσης των σχετικών τελών. Όταν είστε έτοιμοι να επενδύσετε, κάντε κλικ στο «Επένδυση τώρα» στο κάτω μέρος της σελίδας. Μπορείτε να επιλέξετε αν θέλετε να επενδύσετε με εφάπαξ πληρωμή ή να ρυθμίσετε μια αυτόματη επαναλαμβανόμενη αγορά. Σε αυτή την περίπτωση θα επιλέξουμε μια εφάπαξ πληρωμή και μπορείτε επίσης να αποφασίσετε αν θέλετε να επενδύσετε χρησιμοποιώντας το τρέχον υπόλοιπο ευρώ σας, μια πιστωτική κάρτα ή υπάρχοντα κρυπτονομίσματα που έχετε στο πορτοφόλι σας. Αν επιλέξετε κρυπτονόμισμα, μπορείτε να διαλέξετε να επενδύσετε ένα ακριβές ποσό σε κρυπτονομίσματα ή την αντίστοιχη αξία του σε ευρώ με αυτό το κουμπί. Σε αυτό το παράδειγμα θα χρησιμοποιήσουμε το υπόλοιπο ευρώ μας. Το ελάχιστο ποσό για επένδυση σε ένα χαρτοφυλάκιο είναι 100 ευρώ, αλλά μπορείτε επίσης να επιλέξετε το μέγιστο υπόλοιπο ευρώ σας. Κάντε κλικ για προεπισκόπηση της συναλλαγής. Ελέγξτε τις επιλογές σας και κάντε κλικ για να συνεχίσετε. Αυτό ήταν. Το Cryptomat θα δημιουργήσει τώρα το χαρτοφυλάκιό σας και θα το αναπροσαρμόζει αυτόματα ώστε να παραμένει πλήρως βελτιστοποιημένο. Μπορείτε να επενδύσετε σε πολλαπλά χαρτοφυλάκια ταυτόχρονα και να παρακολουθείτε εύκολα την απόδοσή τους σε αυτήν την έξυπνη ενότητα χαρτοφυλακίου του λογαριασμού σας. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε χρήματα σε έναν υπάρχοντα λογαριασμό ακολουθώντας την ίδια διαδικασία. Τόσο απλά. Το χαρτοφυλάκιο κρυπτονομισμάτων σας είναι πλέον αυτοματοποιημένο και βελτιστοποιημένο. Χρειάζεστε επιπλέον βοήθεια. Επικοινωνήστε με την ομάδα υποστήριξής μας.